Το τσάφτος. Μίλα να πούμε τι θα πει. Γιαγιά. Είχε έναν αυτοκίνητο. Μίλησε καημένο. Άλλο αυτοκίνητο. Δεν παίρνες σε τα ρούχα σου και τα άχρηστο υπόστες, τα πράγματα. Σε πήγαινε με την αζευσούν στη λάη. Τι μας κοιτάζει. Να μιλήσεις λέει. Τι να πω. Όλο να φτάνει. Δεν να πω λέει. Πες μας για το βίος. Γιατί είναι ιστορίες για γρίους. Μην κοροϊδεύεις. Αυτά είναι... Και τα λίγο. Γιατί με τα λίγο δεν... Πιάνουν. Εγώ θέλω ρε Γιάννη ένα τέτοιο κινητό. Γιατί μου παίρνεις ένα. Από πού το πήρε. Ξέρω εγώ. Εάν οδήγου μαμά θα σε πήρνα μια νύχτα μεσάνυχτα, να πάμε. Και πόσο, κοίτα πόσο καθαρό είναι. Όλα ένα όνειρο που βλέπα. Πάτε με το λύκο που... Αν τους ομανομείς, επειδή λένε...